Γνωρίζουμε βέβαια ότι αργότερα ήρθε και η απαγόρευση, η περίφημη απαγόρευση εισόδου στην Τουρκία. Το γνωρίζουν φαντάζομαι οι περισσότεροι που μας βλέπουν. Ποια είναι η δική σου εκδοχή πάνω σε αυτό, δηλαδή εσύ γιατί πιστεύεις ότι έγινε αυτό? Κοιτάξτε, εγώ είχα μία διαρκή παρουσία, όχι μόνο στην Τραπεζούντα και στην Κωνσταντινούπολη και στη Σμύρνη. Έχουμε κάνει παραστάσεις και στο Αρχαίο Θέατρο της Εφέσου και στη Σμύρνη με ρεμπέτικα και στην Κωνσταντινούπολη. Μάλιστα το 2014 κάνα μια μεγαλειώδη παράσταση στο Team Show Center, δηλαδή κάτι σαν το Μέγαρο Μουσικής το δικό μας, και παρουσίασα τους χορούς των ανταλλαγέντων, δηλαδή και των δικών μας, των Ελλήνων που ήρθαν από τη Μικρά Ασία στην Ελλάδα, αλλά και των μουσουλμάνων που φύγαν από την Ελλάδα και πήγαν στην Τουρκία. Η παράσταση είχε τεράστια επιτυχία και μάλιστα θέλουν να μας κρατήσουν για να την συνεχίσουμε, να την κάνουμε και άλλες παραστάσεις κτλ. Θέλω να πω ότι η προσέγγιση η δική μου ήταν καθαρά πολιτιστική και πολιτισμική. Σε πολλά φεστιβάλ, στο Ακζάπατ, στα Πλάτανα δηλαδή, ναι, στην Τραπεζούντα και σε άλλες πόλεις έχουμε παρουσιάσει χορευτικά κτλ. Όταν μου ανακοινώθηκε ότι απαγορεύτηκε η είσοδός μου στην Τουρκία, πραγματικά αυτό με εξέπληξε, γιατί ρώτησα μάλιστα και τον Διευθυντή Ασφαλείας του αεροδρομίου για ποιο λόγο μου απαγορεύεται την είσοδο. Έχω κάνει κάποια αξιόπινη πράξη, δηλαδή οδηγώ επικίνδυνα, έχω κάνει κάποιο εμπόριο παράνομο κτλ. Πείτε μου, εμείς εκτελούμε εντολές. Και μάλιστα πληκτρολόγησε και έβγαλε ένα έγγραφο και μου το παρέδωσε ότι στις 15, σας τα λέω ακριβώς όπως έχουν γίνει, στις 15 Οκτωβρίου του 2019 συνήλθε το Συμβούλιο Εθνικής Ασφαλείας της Τουρκίας και απεφάνθη ότι ο Κώστας Αλεξανδρίδης είναι επικίνδυνος για την εθνική μας ασφάλεια. Έκπληξη για μένα. Και επέστρεψα στην Ελλάδα φυσικά, ενώ όλη η ομάδα μας ήταν στην Τραπεζούντα μαζί με την Μυροφόρα. Στην οποία απαγορεύτηκε και λίγο μετά επίσης. Ναι, αλλά εκείνη τη χρονιά το 20, τον Ιανουάριο του 20, δηλαδή αυτό έγινε το 19, εγώ δεν ήξερα ότι υπάρχει τέτοια απόφαση εις βάρος μου. Τον Ιανουάριο του 20 η Μυροφόρα μαζί με όλη την ομάδα, τους μουσικούς, τα παιδιά που θα υποδίονταν τους ρόλους κτλ. Γιατί το 2019 κάναμε και την παραλλαγή της Ζάβερας, ναι, στα χωριά του Χαψίκιουη. Χωρίς τη άλλη παραλλαγή. Όπως την περιγράφει ο Ζερζελίδης, έχει βέβαια πάλι τον Μωμόγερο και τον Γαμπρό, την Ήφη, τον Κουμπάρο, την Κουμπάρα, τον Άρκον κτλ. Με μεγάλη επιτυχία. Πρέπει να σας πω ότι ακόμα και ο δήμαρχος, ο τότε δήμαρχος, άλλος, ήρθε κοντά μας και έκανε δηλώσεις και κάναμε κοινές δηλώσεις για το έθιμο, για το πώς μαζί κάναμε αυτά τα έθιμα όταν ζούσαν και οι δικοί μας στην περιοχή, για την υποδοχή του νέου χρόνου. Χορεύαμε όλο το βράδυ μέσα στα χιόνια, σε ένα πολύ ιδηλιακό τοπίο με φεγγάρι. Πραγματικά ήταν μια καταπληκτική εμπειρία και τεράστια η αποδοχή. Υπάρχουν βίντεο που μπορείτε να δείτε τι ακριβώς έγινε. Γι' αυτό λοιπόν ήταν μεγάλη η έκπληξη της απαγόρευσης της εισόδου εκεί. Εμείς απευθυνθήκαμε στο Γενικό Προξενείο της Τουρκίας στην Ελλάδα για να ζητήσουμε κάποιες περαιτέρω διευκρινήσεις. Δεν μας δόθηκαν ποτέ. Μας παρέπεμψαν σε κάποιο email και συνομιλούσαμε με αυτόν τον τρόπο με το επίσημο κράτος, θεωρώ. Δεν μας δόθηκε καμία απάντηση και πάλι. Ζήτησα εκ νέου άδεια εισόδου στη χώρα, η οποία και απορρίφθηκε. Την επόμενη χρονιά
όταν η Μυροφόρα μαζί με τον γιο μας τον 15χρονο τότε Ιάσουνα πήγανε στην Κωνσταντινούπολη για να παραλάβει κάποια βιβλία, γιατί για ένα θέμα επιστημονικό να παραλάβει κάποια βιβλία από έναν φίλο μας ο οποίος είχε εκδοτικό οίκο στην Κωνσταντινούπολη και είχε συγκεντρώσει κάποια βιβλία, 10-15 βιβλία Τούρκων συγγραφέων, για να δούμε τι γράφουν για το ίδιο θέμα που η Μυροφόρα διαπραγματευόταν. Απαγορεύτηκε η είσοδος και στην Μυροφόρα. Ούτε εκεί δόθηκε καμία εξήγηση. Ούτε εκεί δόθηκε καμία εξήγηση. Βέβαια, θα σκεφτεί κανείς ότι ίσως ήταν οικογενειακή υπόθεση και δική μας προσωπική, γιατί το είπανε πολλοί στην Ελλάδα. Όμως, μετά από μένα, βεβαίως προηγήθηκε το 1998 και η απαγόρευση εισόδου στον αείμνηστο τον Ανδρεάδη τον Γιώργο, η είσοδος, και ο αείμνηστος και φίλος μου Γιώργος Ανδρεάδης έφυγε από τη ζωή με αυτό το παράπονο, το ότι ενώ είχε παντρέψει ακόμα και την κόρη του με Τούρκο πολίτη, το απαγορεύτηκε η είσοδος στην Τουρκία. Μετά το 1998 λοιπόν, και αφού ήρθε ο σημερινός πρόεδρος στα πράγματα το 2002, σκεφτήκαμε ότι υπάρχει μια αλλαγή στην πολιτική κατάσταση, και όντως υπήρξε μια αλλαγή, να τα λέμε και αυτά, από το 2002 και μετά, προς το καλύτερο στις σχέσεις μας. Θεωρήσαμε ότι όλα αυτά είναι ξεπερασμένα και δεν υπάρχει. Αλλά φαίνεται ότι πολλά άλλαξαν αργότερα και φτάσαμε στο σημείο όχι μόνο σε εμάς να απαγορεύουν την είσοδο, αλλά και σε πολλούς άλλους δεκάδες Έλληνες πολίτες, κυρίως ποντιακής καταγωγής. Λέω κυρίως γιατί υπήρξε και η περίπτωση του Περιφερειάρχη Κεντρικής Μακεδονίας του κυρίου Τζιτζικώστα, η απαγόρευση εισόδου, όταν πήγε μάλιστα να εγκαινιάσει τη γραμμή Θεσσαλονίκη-Σμύρνης, την ακτοπλοϊκή, και έγινε μεγάλο δώρος τότε με αυτή την περίπτωση. Οπότε εδώ σημαίνει κάτι άλλο. Ναι. Δεν ξέρω τι συμβαίνει από πλευράς Τουρκίας, αλλά αυτό το οποίο συμβαίνει από τη δική μας πλευρά νομίζω ότι πρέπει να το τονίσουμε. Δεν είναι δυνατόν η Ελλάδα να μην διερωτάται και να μην ζητάει απαντήσεις γιατί σε Έλληνες πολίτες, Ευρωπαίους πολίτες απαγορεύεται η είσοδος στην Τουρκία. Εγώ έχω παράπονα από τη δική μου χώρα.